Έχετε αναρωτηθεί ποτέ πώς διατηρούσαν το φρέσκο κρέας και τα πουλερικά στα τέλη του 19ου και τις αρχές του 20ου αιώνα, τότε που δεν υπήρχαν τα σημερινά ηλεκτρικά ψυγεία? Σε αυτό το βίντεο ταξιδεύουμε πίσω στον χρόνο για να δούμε μια αυθεντική οικιακή οδηγία της εποχής, αλλά και τι από όλα αυτά αντέχει στην επιστημονική δοκιμασία του σήμερα. Η αυθεντική συμβουλή της εποχής. Ποτέ κρέας απευθείας στον πάγο ή ξάπλα στον πάτο του ταψιού, αλλά πάντα πάνω σε σχάρα. Σκούπισμα με νοπό-πανί, αλλά όχι πλύσιμο. Τύλιγμα με αδιάβροχο χαρτί, ξυλοκάρβουνο γύρω-γύρω, τουλουπάνι και κρέμασμα σε δροσερό μέρος. Η επιστημονική εξήγηση και τι ισχύει σήμερα. Γιατί όμως είναι τόσο σημαντική η σχάρα? Επειδή επιτρέπει στον αέρα να κυκλοφορεί ελεύθερα γύρω από το κρέας, ακόμα και από κάτω. Έτσι, το κρέας αναπνέει, δεν πνίγεται στα υγρά του και διατηρείται φρέσκο για πολύ περισσότερο. Το νοπό-πανί αντί για πλύσιμο. Η οδηγία να σκουπιστεί με νοπό-πανί και όχι να πλυθεί με τρεχούμενο νερό είναι απόλυτα σωστή, καθώς το πλύσιμο κάτω από τη βρύση διασπείρει επικίνδυνα βακτήρια όπως η σαλμονέλα σε όλη την κουζίνα. Το ξυλοκάρβουνο χρησιμοποιούνταν ιστορικά ως φυσικό αποσμητικό και προσροφητικό υγρασίας. Απορροφούσε τις οσμές και την περιττή υγρασία, εμποδίζοντας την ανάπτυξη μούχλας. Τουλουπάνι και κρέμασμα. Το κρέμασμα σε δροσερό αεριζόμενο μέρος, π.χ. κελάρι, επέτρεπε στο κρέας να αναπνέει και να κάνει μια ελαφριά φυσική ορίμανση, dry aging, ενώ το ύφασμα το προστάτευε από έντομα και σκόνη.